Καλησπέρα, Βλαχόπουλος είναι το όνομά μου, μένω στη Γερμανία και ήθελα να σας μιλήσω για την περίπτωσή μου, για την... δεν ξέρω πώς να το ονομάσω, επειδή είμαι πάρα πολύ ευγνώμων του κ. Μιλωνά, της εμπειρίας μου μαζί του, το τι μου έκανε, μου έσωσε τη ζωή κυριολεκτικά. Έχω ένα μεγάλο πρόβλημα με το είχα ένα μεγάλο πρόβλημα με το γνώθωνα. Εδώ στο αριστερό μέρος, συγγνώμη για τα ελληνικά μου, δεν είναι και πάρα πολύ καλά. Πήγα σε διάφορους γιατρούς και μάλιστα σε έναν γιατρό που διδάσκει και στο Harvard. Αυτός με εξέτασε εδώ στο Βερλίνο και το μόνο που μπορούσε εκείνος να μου πει ήταν ότι δεν μπορεί να με βοηθήσει, δεν το έχει ξαναδεί. Θα έπαιρνα κάποια χαπάκια για όλη μου τη ζωή, δεν θα μπορούσα ποτέ πάλι να μασίσω, δεν μπορούσα ούτε να μασίσω, δεν μπορούσα τίποτα να κάνω. Έπινα το φαγητό μου δηλαδή μέσω ένα καλαμάκι, τέλος πάντων δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Δεν ξέρω πως ήρθε ακριβώς, αλλά δόξα τω Θεώ βρέθηκε ο κύριος Μιλωνάς και με κάλεσε στην Αθήνα, στο Metropolitan, να με δει. Μου έκανε εκεί μία μαγνητική και αυτό κάτω από πόνους δεν μπορεί να το φανταστεί ένας άνθρωπος. Τέλος πάντων, με εξέταζε επί παραλίγο 2 ώρες, αν το θυμάμαι καλά, με τη μαγνητική και μου είπε: τώρα έχω τα πάντα, αφήστε με να το σκεφτώ και θα σας πω. Μετά από 4 μήνες περίπου, νομίζω ότι ήταν το 2009, Δεκέμβριος, με κάλεσε και μου έκανε μία επέμβαση. Επειδή εγώ ούτε είμαι γιατρός, ούτε μπορώ να τα πω τόσο καλά, σας δείχνω το τι έκανε. Μου το έγραψε, ελπίζω να φαίνεται καλά. Βρήκε αυτή την λύση. Λοιπόν, με κάλεσε και μου έκανε αυτή την μικροεπέμβαση. Τι να σας πω, μέσα ακόμα δεν μπήκα στο καράβι για Πάτμο, μπορούσα ήδη να νιώσω το γνώθωνα και να μην έχω πόνους. Μέσα σε 24 ώρες έτρωγα πάλι ψωμί, μπορούσα λίγος πολύ να φάω τα πάντα μέσα σε 24 ώρες και έγινα άλλος άνθρωπος. Τι να σας πω, αυτός ο γιατρός, ο κύριος Μιλωνάς, ο Θεός να τον έχει καλά, όχι μόνο δεν μου είπε ότι δεν ξέρει τι να κάνει, αλλά ήταν από τη ψυχή του τόσο καλός, τόσο ενδιαφερούμενος και τι να σας πω, με αυτή τη μικρή αυτή με βοήθησε του τώρα και χτυπάω ξύλο μετά από 15 χρόνια, ακόμα ούτε πόνο ούτε τίποτα, μπορώ να φάω, είμαι ο παλιός ο άνθρωπος όπως ήμουνα πριν το 2009 και αυτό το χρωστάω στον κύριο Μιλωνά. Πραγματικά δεν μπορώ να σας εκφράσω τι νιώθω. Χίλια ευχαριστώ κύριε Μιλωνά, ο Θεός να σας έχει καλά, εγώ θα σας θυμάμαι καθημερινώς. Να είστε καλά.